σε εκείνη που ξεκίνησε. Ένα βιβλίο κατάλληλο για παιδιά 12 χρονών και πάνω, το οποίο αναφέρεται πάνω στο θέμα της διαδικασίας χώνευσης των τροφών μέσα στο σώμα μας. Είναι πτυσσόμενο το βιβλίο, ξεκινάει από την εισαγωγή στο στόμα, πώς μπαίνουν τα τρόφιμα, με διάφορες πληροφορίες αναλυτικά. Είναι δε κατάλληλο και για μεγάλους ακόμα, διότι μπορούν ταυτόχρονα να παίζουν με το παιδί. Εδώ είναι η στοματική κοιλότητα με τα δόντια, τη γλώσσα και ό,τι άλλο περιέχεται μέσα στη στοματική κοιλότητα. Συνεχίζει στη συνέχεια και μας δείχνει πώς δημιουργείται μέσα στο στομάχι η κατάπωση και πώς δημιουργείται το ρέψιμο από τα αέρια τα οποία μαζεύονται μέσα όταν τρώμε πάρα πολύ γρήγορα και δεν τρώμε καλώς μασώντας την τροφή μας. Μας δείχνει εδώ όλη τη διαδικασία πώς κατεβαίνει η τροφή. Εδώ μας δείχνει την τροφή πώς κατεβαίνει. Από την εισαγωγή του στόματος κατεβαίνει προς το στομάχι. Εδώ μας δείχνει όλο το εσωτερικό, πώς κατεβαίνει η μπουκιά κάτω, που περνάει τα διάφορα όργανα, το παχύ έντερο, το λεπτό έντερο. Και πληροφορίες διάφορες, οι οποίες έχουν να κάνουν με την κατάποση. Πώς λειτουργεί το στομάχι, που πέφτουν τα υγρά μέσα, γιατί δημιουργείται το ρεύσιμο από τη συγκέντρωση αερίων. Μας το δείχνει και εδώ τις λάχνες που κάνουν στη διαδικασία της απορρόφησης. Αν ξαφνικά θέλεις να κάνεις εμετό σίγουρα δεν έχεις χάσει τον κουμπά. Και είναι έτσι και λίγο χαριτολογώντας για τα παιδιά. Έχει όλο το εσωτερικό, τα σπλάχνα, πώς ακριβώς είναι. Έχει τον ισοφάγο με τα τρόφιμα, πώς περνάνε από μέσα οι τροφές. Εδώ μας δείχνει ότι αυτός που τρώει υγιεινά είναι αδύνατος, ενώ αυτός που τρώει ακατάστατα γίνεται παχής και αυτός που τρώει υγιεινές τροφές γίνεται δυνατός. Διαφορετικά έχει πρόβλημα στην υγεία του. Και τέλος μας δείχνει το αποτέλεσμα των υπολειμμάτων της τροφής που καταλήγουν στη τουαλέτα.